Γεια σας παιδιά, Νίκος εδώ. Και σήμερα έχουμε άλλος για το 50, 2 και 7 ψυχή γάτα, 7 τύχη γάτα, 4. Και ας ξεκινήσουμε. Θα αξίσουμε με αυτό. Δεν ξέρω ακριβώς τι είναι, αλλά το βρήκα πολύ τυχερό αυτές τις μέρες. Πάμε να ξεκινήσουμε. 1, 10, 1, 2, 25, 2, 4.005. Τίποτα. Κάτσε να ισιώσουμε το πλάνο. Πάμε στα δεύτερα. 4.000. Αξίσουμε με ένα δίλεπτο που έχουμε τώρα, γιατί είδα τα φαγόνια. 10, 5, 2, 1, 10, 1, 5 και 4.000. Τίποτα σε αυτό. Πάμε να συνεχίσουμε στην 7 τυχή γάτα. Από το 70 μέχρι το 73 έχουμε. 14 γάτα, νίκη. 24, 12, 25, 6 και 11. Όπως βλέπουμε εδώ, με την γάτα διπλασιάζει το ποσό και θα το δούμε στο τέλος. Το αφήνουμε στην άκρη. Πάμε στην δεύτερη. 24, 18, 11, 16, 2, 9 και 29. Αυτό τίποτα, στην άκρη. Πάμε στο επόμενο. 72 νούμερο. 25, 15, 6, 21, 3, 13 και 14. Τίποτα άλλο σε αυτό. Πάμε στο τελευταίο μας. 12, 4, 21, 24, 7 και εδώ νίκη. 6 και 14. Πάμε να αξίσουμε το πρώτο ποσό, που είναι η γάτα. Και τυχήσαμε 2 ευρώ σε αυτό. Πάμε να δούμε και αυτό. Και 4, 6 σύνολο. Παραπάνω δώσαμε. Δώσαμε 10, πήραμε 6. Εντάξει. Από το τίποτα, πάλι καλά. Σας χαιρετώ. Like, subscribe, βοηθάει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας.